πούμε και την πεντάδα του Αποέλ πριν πάμε στο Γρηγόρη. Το Αποέλ που ξεκινά με Ντίξ, Κρίτολ, Ραντοσάλιεβιτς, Κρέμεν και Μακφάτεν. Καλή επιτυχία στις δύο ομάδες. Το πρώτο τζάμπολ, η πρώτη επίθεση είναι για την ΑΕΚ και πάω στον Γρηγόρη για τις τελευταίες οδηγίες των προπονητών λίγο πριν ξεκινήσει το παιχνίδι. Ζήτησε από τους παίχτες να ξεκινήσουν όπως ακριβώς ξεκίνησαν στο Λευκόθεο. Αν θυμάσαι, Μάρε, ξεκίνησαν κλέβοντας μπάλες και παίζοντας με πολύ πάθος. Ενώ ζήτησε από τον Τζότζο Γκαρσία να πάρει πρωτοβουλίες όπως έκανε τώρα. Άλλωστε πρέπει να θυμηθούμε ότι ο Τζότζο έκανε εξαιρετικό παιχνίδι και το τελευταίο που αγωνίστηκε αρκετή ώρα με τον Απόλλωνα μέσα στην Λέμεσο. Τώρα όσον αφορά τον Αντώνιο Κωνσταντινίδη, ζήτησε από τον Ντίνξ να προσπαθήσει να μιμηθεί τον εξαιρετικό εαυτό του που είχε στον αγώνα με το Λευκόθεο, ενώ η μπάλα να πηγαίνει μέσα στον Κρίτολ, τον οποίο εμπιστεύεται, αφού δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι ο Γλυγκανάκης προέρχεται από τραυματισμό. Το πρώτο καλάθι για το Αποέλ είναι από τον Τζαμάρ Ντίξ, τον πρώτο σκόρερ στο προηγούμενο παιχνίδι για τους γαλαζοκίτρινους με 30 πόντους. Γκαρσία εντελώς ελευθερός από το high post του, έδωσε τον χώρο και ξεκινά με 4 πόντους. Ο Τζότζο Γκαρσία, η μπάλα πάει μέσα στον Κρίτολ, ο οποίος θα κάνει βήματα, τα δίνει ο Χρυσόστομος Σχοινάς. Χειροκροτεί ο Τόνης ο Κωνσταντινίδης, νάτος εδώ με την πορτοκαλί γραβάτα, όπως και ο βοηθός του, ο Χριστόφορος ο Λιβαδιώτης. Πολύ ωραία ατμόσφαιρα, έχουν έρθει οι φίλοι της ΑΕΚ, δεν είναι κατά μες στο δοκίτιο. Είναι όμως αρκετοί απέναντι. Παντελή, ζητάει την μπάλα ο Γκαρσία, έχει ξεκινήσει με 4 πόντους. Ο Τσουπ με τον Ραντοσάλιεβιτς σταματά, σουτάρει ευστοχή, 3-3 για την ΑΕΚ που θέλει να ευνηδιάσει στο ξεκίνημα του Αποέλ και πετυχαίνει και τις 3 προσπάθειες που επιχειρεί. Κρέμεν, ξανά η μπάλα στον Κρίτολ που αυτή τη φορά θα εμπιστευτεί το χέρι του και θα ευστοχίσει το πρώτο καλάθι για τον Σέντρικ Τζόσουα Κρίτολ. Μειώνει στο καλάθι στους 2 πόντους, 6-4. Να περιμένουμε να είσαι λόγω και της απουσίας και του Παλάβα και του Μιλόσεβιτς πολλές περισσότερες πρωτοβουλίες σήμερα από τον Λέιζερ, έτσι. Ναι, εξάλλου έχει ξεκινήσει βασικό σήμερα. Αυτό που θέλω να πω, Μάριο, όμως είναι ότι το έχει πει και ο Γρηγόρης. Η μπάλα, γυρεύει την μπάλα ο Γκαρσία, ενδεχομένως να έχει σκοπό να παίξει με ένας εναντιονός με το Κρίτολ, να του πάρει φάουλ. Και να σου πω ότι και πέρσι με την ίδια στρατηγική είχε γεμίσει με φάουλ το Τσάν, αν θυμάσαι, η ΑΕΚ, όπου είχε κερδίσει το παιχνίδι, το πολύ σημαντικό το παιχνίδι και είχε πάρει και το πρωτάθλημα, αν θυμάσαι. Άρα νομίζω έχει μια στρατηγική ίσως του Γκαρσία, Μάριε. Να σου πω όμως ότι παίκτης κλειδί είναι και ο Παντελή. Ο οποίος προχθές είχε 7 κλεψίματα στο Λευκόθεο, Μάρι. Και ο οποίος τα τελευταία χρόνια είναι πάντα πρώτος στη σχετική κατηγορία στα κλεψίματα. Ο Κρίτολ βάζει και την βολή. Είναι ένας παίκτης κοντά στο 50% από τη γραμμή. Ο Κρίτολ απόψε ξεκινά καλά να ζει με 5 πόντους. 4 πόντους ο Γκαρσία μας δικαιώνουν και οι δύο, γιατί λέγαμε ότι την μπάλα θα πάει μέσα στο ξεκίνημα του παιχνιδιού. Το καλάθι εδώ πρέπει να ήταν από τον Λέιζερ και όχι από τον Γκαρσία. Η μπάλα στο Ραντοσάλιεβιτς που σκοράρει για 3 και είναι το πρώτο τρίποντο στο παιχνίδι. 10-10. Πολύ καλός ρυθμός. Έλα Γρηγόρη. Νομίζω ότι είναι πολύ ψηλό το σκορ για την ώρα που βρισκόμαστε και ίσως οι δύο ομάδες να θέλουν να μιμηθούν τον εαυτό τους, όπως είχε συμβεί στο Λευκόθεο, όπου το πρώτο μέρος τουλάχιστον ήταν μόνο επίθεση. 6:54 και έχουμε μόλις τώρα το πρώτο φάουλ στο παιχνίδι από τον Μπάλσα Ραντούνοβιτς. Δεν έχει πάρει για την ώρα. Δεν ήταν φάουλ, απολογούμε. Ο Ραντούνοβιτς προηγουμένως έκανε φάουλ. Ήταν άμυνα από τους παίκτες του Αποέλ. Τώρα ο Ραντούνοβιτς ευστοχεί και δίνει προβάδισμα ξανά στην ΑΕΚ. Έχουν σκοράρει και οι 5 παίκτες της ΑΕΚ που ξεκίνησαν το παιχνίδι. Για το Αποέλ έχει σκοράρει ο Ντίξ, ο Ραντοσάλιεβιτς και ο Κρίτολ. Φάουλ κερδίζει ο Μακφάτεν. Είναι το πρώτο από τον Τάιλερ Λέιζερ και δεύτερο ομαδικό για την ΑΕΚ. Κανένα φάουλ μέχρι στιγμής για τους παίκτες του Αποέλ.
η ΑΕΚ που πλήρωσε τα πάρα πολλά φάουλ στο προηγούμενο παιχνίδι. Βεβαίως όταν ένα παιχνίδι κρίνεται στις λεπτομέρειες είναι πολλά τα πράγματα που μπορούν να πούν οι προπονητές. Εδώ ο Ντίξ δεν δίνει για την καλύτερη πάσα στον Κρίτολ. Η μάχη για την κατοχή, κερδισμένος ο Κρέμεν και παίρνει και φάουλ από τον Ιάκωβο τον Παντελή, αν δεν κάνω λάθος. Ναι, το φάουλ ήταν σωστό. Δεν έχει διαμαρτυρηθεί ο Ιάκωβος. Όχι. Από εδώ φάνηκε ξεκάθαρα. Εδώ είναι το φάουλ. Νέο καλάθι από τον Ραντοσάλιεβιτς. Ναι. Από τον Ραντοσάλιεβιτς. Βλέπαμε την επανάληψη της φάσης. Καλό ξεκίνημα ο Ραντοσάλιεβιτς, έχει 5 πόντους. Λέιζερ από την πάσα του Γκαρσία, τελικά κάνει το σουτ, το σκέφτηκε λίγο, ευστοχή και φέρνει το σκορ στο 15-12. Είναι το πρώτο τρίποντο για την ΑΕΚ. Φέρνει και την διαφορά στους 3. Ο Αμερικανός που πέρασε και από το ΑΠΟΕΛ. Κρίτολ, αυτή τη φορά πολύ αστοχό το σουτ. Πήρε ο Ραντούνοβιτς, Παντελή κατεβάζει. Άλλαξε χέρι, με ταμπλό, δεν μπορεί, υπάρχει όμως φάουλ. Είναι το πρώτο φάουλ αυτό για το ΑΠΟΕΛ. 5 και 31 πριν το τέλος. Πρώτο φάουλ από τον Τζαμάρ Ντίξ. Την ώρα που περνάει για πρώτη φορά στο παιχνίδι ο Ανδρέας Γλινιαδάκης και είναι ώρα να μας πεις, Νάσιε, όπως εσύ το βλέπεις, πώς έχει αλλάξει αυτός ο παίκτης στατιστικά αυτή την ομάδα. Μάλιστα. Να σου πω, Μάριο, ότι έχει τον ψηλότερο μέσο όρο σε πόντους, 16 στα playoffs και 8 rebound. Άρα αν υπολογίσουμε ότι η ομάδα του ΑΠΟΕΛ έπαιζε χωρίς το Γλινιαδάκη στην κανονική διάρκεια, έχουν προσθεθεί ουσιαστικά 16 πόντοι και 8 rebound. Τόσο μεγάλη είναι η βοήθεια. Βεβαίως παρόμοια είναι και η βοήθεια του ΑΕΚ από πλευράς Fisher. 17 πόντους στα playoffs. Πολύ σημαντική και αυτή η βοήθεια για την ΑΕΚ, Μάρη. Ο Fisher, ο οποίος δεν ξεκίνησε σήμερα, σίγουρα θα τον δούμε. Είναι θέμα του Νικόλα Παπαδόπουλου πότε θα κρίνει ότι πρέπει να χρησιμοποιήσει. Εδώ ήταν εξαιρετική προσπάθεια από τον Μακφάτεν, έκανε όλη τη δουλειά. Ο Γλινιαδάκης εύκολο έργο, ένα από τα πιο εύκολα καλάθια της καριέρας του. Πρώτοι 2 πόντοι για τον Ελλαδίτη για το 17-14. Προηγουμένως το συν 5 για την ΑΕΚ ήταν η μεγαλύτερη διαφορά για τους Λαρνακείς. Ραντούνοβιτς για 3, rebound από τον Τσουκ. Λέιζερ στη νέα προσπάθεια, άστοχος και αυτός, rebound ο Ραντοσάλιεβιτς. Τρέχουν οι παίκτες του ΑΠΟΕΛ, επέστρεψαν οι της ΑΕΚ. Μακφάτεν πήρε τα σκριν, ευστοχή ο Μακφάτεν και ισοφαρίζει, 17 όλα. Ήταν το δεύτερο τρίποντο στο παιχνίδι για το ΑΠΟΕΛ. Οι δύο ομάδες συνεχίζουν να πηγαίνουν μαζί και τώρα για να δούμε αυτή τη μάχη μεταξύ Γκαρσία και Γλινιαδάκη. Βγάζει έξω ο Γκαρσία, Ραντούνοβιτς προσποιήθηκε, δεν έφαγε την προσποίηση ο Κρέμεν. Δεν είναι καλή πάσα του Ραντούνοβιτς για τον Γκαρσία και τώρα τρέχουν παίκτες του ΑΠΟΕΛ. Ο Ντίξ με τον Μακφάτεν, εύκολος ο ευνηδιασμός, δεν θα βγει ο ευνηδιασμός. Λάθος όμως από τον Τσουπ και τον Παντελή, ο Μακφάτεν δεν θα τιμωρήσει. Υπάρχει όμως σπρώξιμο του Λέιζερ, λέει ο Ηλίας ο Κουνελές. Ο Γλινιαδάκης που εδώ τα λέει με τον συμπατριώτη του διαιτητή τον Σχοινά. Τέσσερα λεπτά ακριβώς. Εδώ λιγόρισαν και οι δύο ομάδες. Πρώτα η του ΑΠΟΕΛ, στη συνέχεια η της ΑΕΚ. Επαναφορά για τους γαλαζοκίτρινους. Ντίξ. Προσπαθεί να βγει από τα σκριν ο Κρέμεν. Ο Ντίξ πέρασε, έριξε ψηλά την μπάλα ο Γλινιαδάκη. Βγήκε η άμυνα, όχι όμως ολοκληρωτικά. Ο Ντίξ είναι κάτω από το καλάθι για να πάρει την μπάλα και να την βάλει μέσα για το 17-19. 7-0 σερί για το ΑΠΟΕΛ.
Δεν μπορεί να απαντήσει ο Τσουπ, θα πάρει πάντως φάουλ. Στα 3,5 λεπτά πριν το τέλος της πρώτης περίοδου. Πρέπει να είναι βολές για τον Τσουπ. Ναι, Γρηγόρη. Ξεχάσαμε να αναφέρουμε ότι για ακόμα έναν αγώνα η ΑΕΚ έχει χάσει ουσιαστικά τον Λέιζερ, έτσι. Είναι το δεύτερο του φάουλ. Παροπλισμένος λοιπόν νωρίς ο Λέιζερ, ευχαριστώ Γρηγόρη. Μπούσερ για τον Χάρισον που έκανε την κίνηση. Μπάλα είναι για την ΑΕΚ. Ένα πρόβλημα Νάσιε που είχε το ΑΠΟΕΛ και στο προηγούμενο παιχνίδι, το έλεγχος του αμυντικού rebound, τουλάχιστον στη μεγαλύτερη διάρκεια του παιχνιδιού. Η αλήθεια είναι ότι το ΑΠΟΕΛ έχει πρόβλημα με το rebound όχι μόνο στα playoffs, από την κανονική διάρκεια, Μάριε. Έχω δει ότι στα playoffs το έχει βελτιώσει. Το έχει βελτιώσει με το Γρινιαδάκι, το rebound. Αλλά στην κανονική διάρκεια είχε ένα πρόβλημα. Όπως και πέρσι. Και πέρσι είχε πρόβλημα με το rebound το ΑΠΟΕΛ. Ο Ραντούνοβιτς ισοφάρισε, ο Κρέμεν ευστόχησε, μετράει το καλάθι. Το μετράνε το καλάθι οι διαιτητές, παρά τις έντονες διαμαρτυρίες εκεί του Νικόλα Παπαδόπουλου. Σου 3 πόντων λοιπόν από τον Κρέμεν. Φάνηκε να ακούγεται ένα σφύριγμα. Τελικά μάλλον δεν έδωσαν κάτι οι διαιτητές. Ναι, έχεις δίκιο και εγώ αυτόν ακούσα, αλλά ίσως είναι από την κερκίδα, Μάρια. Χάρισον, ωραία, πολύ ωραία η πάσα του Χάρισον, αλλά και η κίνηση του Τσουπ. Εξαιρετική εδώ η συνεργασία των δύο για το 21-22, 2,5 λεπτά. Χωρίς time out ακόμα. Δίξ, ωραίες ενέργειες, ξεμαρκαρίστηκε από τον Μπούσερ, υπάρχει φάουλ. Η μπάλα είναι για την ΑΕΚ, λέει ο κύριος Σόμος. Προς στιγμής φάνηκε να χρεώνει επιθετικό φάουλ. Το φάουλ είναι στον Γλινιαδάκη. Και είναι το πρώτο για τον Ελλαδίτη. Τρίτο ομαδικό για τα ΑΠΟΕΛ. Το ΑΠΟΕΛ έχει να δώσει ένα φάουλ σε αυτά τα 2 και 20 που απομένουν. Η ΑΕΚ είναι στο όριο. Ιάκωβος Παντελή προσποιήθηκε, κάνει διπλή τρίπλα. Μπροστά στον Σχοινά, δεν διαμαρτύρεται, έκανε λάθος εδώ. Κοιτάξτε εδώ, καθαρή η περίπτωση. Πέρασε και ο Κούνας στο παιχνίδι για το ΑΠΟΕΛ. Ήταν πάρα πολύ καλός Νάσιε στο παιχνίδι της Τρίτης. Ναι, νομίζω ήταν πιο καλός... Και με τον Κεραυνό. Ναι, εκεί ήταν το πιο σημαντικό, γιατί έδωσε την νίκη στο ΑΠΟΕΛ και το βοήθησε πολύ στην πρόκριση. Και προτός ήταν καλός, εντάξει, σχετικά ήταν καλός, ναι. Σε όσο χρησιμοποιήθηκε, ήταν ουσιαστικός. Τσουπ εδώ ξεμαρκαρίστηκε, Μπούσερ σκέφτηκε το σουτ, δεν το έκανε, προετοιμά το πήγαινε με τον Χάρισον, φοβερό καλάθι, εκπληκτική προσπάθεια από τους παίκτες της ΑΕΚ, 23-24. Από έναν Χάρισον που μας έχει συνηθίσει σε αυτές τις ενέργειες, ένας πολύ θεαματικός παίκτης, ακριβώς το ίδιο λάθος που έκανε πριν ο Παντελή κάνει τώρα και ο Κούνας, βήματα. Εδώ θα δούμε ξανά πως παίρνει το screen, αναποφάσιστος και η διπλή τρίπλα, το λάθος. Ο Πουλ θα περάσει στο παιχνίδι, ο Πουλ ο οποίος είχε ένα πρόβλημα στο πρώτο παιχνίδι, στον πρώτο τελικό, με ένα στραμπουλιγμένο αντίχειρα και έπαιξε με ειδικό γάντι. Απόψε φαίνεται να είναι καλύτερα, δεν υπάρχει προστατευτικό πάνω στο χέρι του και εδώ υπάρχει φάουλ από τον Κούνα σε αυτό το σταμάτημα του Μπούσερ που παραλίγο να κάνει βήματα. Είχε βήματα εδώ που κάνει. Έκανε το φάουλ ο Κούνας και το έδωσαν αυτό οι διαιτητές. Προηγήθηκε το φάουλ. Μπούσερ δεν θα καταφέρει. Παίρνουν το rebound οι παίκτες του ΑΠΟΕΛ και τρέχουν με κάθε ευκαιρία. Τι έγινε εδώ? Θετικό φάουλ ή πρέπει να πάτε έξω? Ήταν μια πάρα πολύ γρήγορη φάση, δεν κατάλαβα τι έγινε. Η μπάλα είναι ξανά για τους παίκτες της ΑΕΚ.
Νομίζω ότι βήματα, Μάριο. Να σου πω για το προθεσμό παιχνίδι είναι ότι η ΑΕΚ είχε κερδίσει σε όλους τους δείκτες των στατιστικών. Και στα λάθη, Μάριο, και στα rebound, και στα assist και στα κλεψίματα. Και όμως έχασε το παιχνίδι για αυτό που έχεις πει προηγουμένως για τα φάουλ. Άρα, και να σου πω επίσης, Μάριο, ότι στο προθεσμό παιχνίδι και οι δύο ομάδες είχαν 7 στα 29 τρίποντα. Ενώ σήμερα είναι και οι δύο καλύτερες. Ο Ιάκωβος ο Παντελή πέτυχε το δεύτερο τρίποντο της ΑΕΚ και της ξαναέδωσε προβάδισμα. 26-24 φάουλ μακριά από την μπάλα. Από τον Χάρισον στον Γλινιαδάκη στις μάχες εκεί για την διεκδίκηση της καλύτερης θέσης. 39,3 δευτερόλεπτα πριν το τέλος ο Νεοφίτου θα περάσει στο παιχνίδι αντί του Ντίξ που πάει για ανάσες. Ενώ ο Νικόλας Παπαδόπουλος ετοιμάζει τον Φίσερ να περάσει στο παιχνίδι. Ο Γλινιαδάκης με αυτό το παράξενο στυλ, το δικό του στυλ όπως και να έχει, εκτελεί την πρώτη βολή και αστοχή. 26-24. Δεν έπαιξε πολύ ο Γλινιαδάκης. Μόλις 2 λεπτά και 1 δευτερόλεπτο στο προηγούμενο παιχνίδι. Εδώ χάσε και τις 2 βολές. Παρατείνεται λοιπόν η είσοδος του Φίσερ στο παιχνίδι. Ιάκωβος Παντελή χωρίς time out. Αυτή η πρώτη περίοδος. Στα 6 δευτερόλεπτα ο Παντελή θα κάνει την προσπάθεια. Έρχεται ο Χάριστον να βάλει την μπάλα εντυπωσιακά στο καλάθι για το 28-24. Φοβερό καλάθι από τον Χάριστον. Κοιτάξτε εδώ ξανά πως βλέπει την φάση. Έρχεται και νικάει τους παίκτες του ΑΠΟΕΛ. Βήματα από τον Πουλ και όλος ο χρόνος πόσος είναι τέλος πάντων, μόλις 2 δευτερόλεπτα στη διάθεση της ΑΕΚ για να κάνει ένα σουτ. Θα βγάλει τον Γλινιαδάκη ο Τόνης ο Κωνσταντινίδης για να γίνει πιο ευέλικτο το σχήμα του για αυτήν την τελευταία άμυνα. Ραντούνοβιτς στην επαναφορά, έχει 2 δευτερόλεπτα η ΑΕΚ. Ο Τσούφ θα πάρει την μπάλα, θα προλάβει να την ρίξει, με ταμπλό δεν θα τα καταφέρει. Τέλος πρώτης περίοδου, 52 πόντι σε αυτή την πρώτη περίοδο. Είναι και απόψε παραγωγικές οι δύο ομάδες. Πάμε σε διάλειμμα. Επιστροφή φίλες και φίλοι στο Κίτιον, 28-24. Προηγείται μετά την πρώτη περίοδο η γηπεδούχος ομάδα της ΑΕΚ και πάμε στον Γρηγόρη για νεότερα από τους πάγκους. Λοιπόν, καταρχάς να πούμε ότι ο Αντώνης Κωνσταντινίδης έβαλε τις φορές στους παίχτες του για τα χαμένα rebound και για τα rebound ουσιαστικά από πήρε ο Χάρισον, τα οποία εδώ είδατε ακόμη μια χαμένη προσπάθεια από το ΑΠΟΕΛ. Από τον Πουλ. Ενώ ο Νικόλας Παπαδόπουλος ζήτησε από τους παίχτες του να βελτιώσουν τα αμυντικά τους καθήκοντα, αφού επιθετικά δεν έχει κανένα παράπονο, πώς να έχει άλλωστε με 30 πόντους σε ένα δεκάλεπτο, 28. Ζήτησε από τους παίχτες του πιο πιεστική άμυνα. Η ΑΕΚ έχει το μεγαλύτερο της προβάδισμα μετά το καλάθι του Σαρών Φίσερ που ήταν το πρώτο του στο παιχνίδι. Παραλίγο λάθος από τους παίχτες του ΑΠΟΕΛ. Ο Πουλ θα κάνει και πάλι βήματα. Είναι το λεγόμενο άκυρο πήδημα που λέγαμε και παλιά. 30-24 για την ΑΕΚ που έχει και την κατοχή. Να δώσουμε λίγο χρόνο ακόμα στον Νάσιο για να μας πει στη συνέχεια τι βλέπει για από την πρώτη περίοδο από στατιστικής πλευράς, την ώρα που ο Φίσερ έβαλε άλλο ένα καλάθι. Πάμε στον Γρηγόρη. Πρωτού πούμε αυτό που είπες και εσύ, ότι ο Φίσερ ξεκίνησε ζεστός σήμερα με 4 πόντους. Παράληψή μας, δεν αναφερθήκαμε καθόλου στον εξαιρετικό κόσμο της ΑΕΚ, ο οποίος σήμερα δίνει πραγματικά, είναι ο έκτος παίκτης της ομάδας, έτσι. Όπως και ο κόσμος του ΑΠΟΕΛ στο προηγούμενο παιχνίδι, έτσι και απόψε οι φίλοι της ΑΕΚ σπρώχνουν την ομάδα τους και προσπαθούν να τη βοηθήσουν. Εδώ υπάρχει το kickball και 14 δευτερόλεπτα από 12, ο χρόνος πάει στα 14 για την επίθεση της ΑΕΚ. Πάμε στον Άσιο, ο οποίος έχει σημειώσει τα πιο ενδιαφέροντα στατιστικά και τον ακούμε. Εντάξει, δύο είναι τα σημαντικά στοιχεία. Πρώτον να πω ότι τα rebound είναι 9-3. Μάλιστα στα επιθετικά rebound, τα επιθετικά είναι 5-1. Δηλαδή έχει πάει 4 περισσότερα rebound η ΑΕΚ επιθετικά, που είναι πάρα πολύ σημαντικά σε τέτοια παιχνίδια. Και να πω ότι οι πόντοι μέσα στη ρακέτα είναι 14-8.
και προέρχονται κυρίως από Γκαρσία και από Χάρισον. Άρα εκεί η Μάρια εκεί ήταν η διαφορά των δύο ομάδων στο πρώτο δεκάλεπτο. Λοιπόν, η διαφορά των δύο ομάδων για την ώρα είναι στους 8 και η ΑΕΚ έχει και την μπάλα. Έχει μπει πάρα πολύ καλά στην δεύτερη περίοδο. Εδώ θα γίνει το σουτ και είναι εύστοχο από τον Μπούσερ. Είναι το πρώτο καλάθι του Μπούσερ και ήταν και τρίποντο. Γρήγορα η ΑΕΚ πάει στο συν 11 και ισοφαρίζει και το ΑΠΟΕΛ στα τρίποντα. Δεν είναι καλή πάσα του Κούνα, αλλά ο Γλινιαδάκης θα πάρει την μπάλα. Δεύτερη προσπάθεια, παίρνει φάουλ από τον Χάρισον. Η ΑΕΚ πληρώνει εδώ την ολιγορία της στο αμυντικό rebound, γιατί αστόχησε στην πρώτη προσπάθεια ο Γλινιαδάκης και θα πάει στη γραμμή για τον Χάρισον. Είναι το δεύτερο φάουλ. Πρόβλημα για την ΑΕΚ αμέσως. Ο Γκαρσία θα πάρει τη θέση του Αμερικανού. Γεννημένος και ο Γκαρσία βεβαίως στις ΗΠΑ, αλλά και προποιημένος εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Έχει παίξει και στην εθνική μας ομάδα. Ένας παίκτης που πέρασε και από το ΑΠΟΕΛ πάρα πολλά χρόνια. Ήταν μάλιστα εκεί στο τελευταίο πρωτάθλημα της ομάδας. 35-24. Τρέχει ένα σερί 7-0 στην δεύτερη περίοδο η ΑΕΚ, το οποίο τώρα σταματά ο Γλινιαδάκης και πάει προσωπικά στους 5 πόντους. Χάνει όμως την δεύτερη βολή, είναι σημαντικές οι βολές και ο Γλινιαδάκης έχει ήδη χάσει 3 μέχρι στιγμής. Φίσερ πάει για το screen ο Γκαρσία, ο Φίσερ ελευθερώθηκε, αστοχή όμως, rebound από τον Γλινιαδά και τώρα τρέχει ο Ντίξ, έχει δίπλα του τον Πουλ, θα του δώσει μπάλα, επαγγελματικό φάουλ από τον Μπούσερ για να σταματήσει αυτόν τον ευνηδιασμό. Εδώ ξανά η καθαρή παράβαση από τον παίκτη της ΑΕΚ. 7-40. Ο Ντίξ με τη βοήθεια του Ρατοσάλιεβιτς του αφήνει χώρο ο Φίσερ, το πέρασε πολύ εύκολα ο Ντίξ, έκανε λάθος εδώ. Ο Φίσερ ήταν απρόσεκτος. 35-27. Φάουλ από τον Κούνα, γιατί και αυτόν τον κέρδισε στην ταχύτητα ο Μπούσερ. Στο συν 8 η ΑΕΚ. Αλλαγή για τα ΑΠΟΕΛ. Ο Μακφάτερ ξανά μέσα, ο Κούνας θα πάει για ανάσες. Από 2 ομαδικά για την κάθε ομάδα στην δεύτερη περίοδο. Μπούσερ με τον Ντίξ, 15 δευτερόλεπτα την επίθεση. Μπάλα έξω στον Παντελή, προσπίθηκε ωραία, ξέφυγε και σκοράρει ο Ιάκωβος ο Παντελή. Πολύ ωραία προσπάθεια, ο Παντελή έχει ήδη φτάσει τους 9 πόντους. Είναι πρώτο σκόρερ μέχρι στιγμή στο παιχνίδι. Η ΑΕΚ στο συν 10, 37-27. 7 λεπτά για το τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Χωρίς time out μέχρι στιγμή στο παιχνίδι. Γλινιαδάκης και πάλι στο επιθετικό rebound. Και βάζει την μπάλα μέσα. 7 πόντι για τον Γλινιαδάκη. Αυτός είναι ο πρώτος σκόρερ για το ΑΠΟΕΛ. Μπούσερ ισκαστή πάσα για τον Γκαρσία. Θα συγκρατήσει με δυσκολία ο Γκαρσία, ο Ραντούνοβιτς. Γκαρσία από την ωραία πάσα του Ραντούνοβιτς, εκπληκτική συνεργασία εδώ των παιχτών της ΑΕΚ. Ο Γκαρσία είναι ήδη στους 6 πόντους. Έπαιξε πάρα πολύ λίγο στο προηγούμενο παιχνίδι. Ο Τζόντον Γκαρσία προς το τέλος αγωνίστηκε και για λίγα λεπτά στο πρώτο ημίχρονο. Εδώ ο Ντίξ θα βάλει την μπάλα στο καλάθι. 2,5 λεπτά έπαιξε ο Γκαρσία στο προηγούμενο. Εδώ Φίσερ, φοβερή προσπάθεια από τον Φίσερ. Πάνω κάτω η μπάλα. Στους 6 πόντους ο Φίσερ, προηγουμένως στους 8. Ο Ντίξ, νομίζω Νάσιε, είναι ένας ρυθμός που δεν τον περιμένουμε από τέτοια σημασίας παιχνίδια, έτσι. Ναι, αυτό είναι. Σε έτσι παιχνίδια μάλλον δεν μπορείς να προβλέψεις πώς θα βγει το παιχνίδι. Ούτε είναι και θέμα στρατηγικής του κάθε προπονητή, αλλά είναι και απρόβλεπτα, γιατί ξέρεις, είναι πολύ ιδιόρυθμα παιχνίδια αυτές οι σειρές, ειδικά η τελική. Άρα μπορούμε να δούμε και όλα. Έτσι. Το πρώτο time out στο παιχνίδι είναι Γρηγόρη από τον Αντώνη τον Κωνσταντινίδη, ο οποίος βλέπει την ΑΕΚ να κάνει ένα επιμέρους 13-7 σε αυτή την περίοδο.
και τον ακούμε εδώ από απόσταση 20-25 μέτρων, τον Τόνι τον Κωνσταντινίδη. Τόσο εκνευρισμένος είναι, θα μας τα μεταφέρει και ο Γρηγόρης. 5-55 για το πρώτο ημίχρονο. Έχει δεχτεί πάρα πολλούς πόντους ενάσχε το ΑΠΟΕΛ, και νομίζω είναι δικαιολογημένες οι φορές του προπονητή. Κοίταξε, καταρχήν έχει δεχτεί μερικά τρίποντα. Εδώ ήταν 2 στο δεκάλεπτο, αλλά νομίζω το πρέπει να είναι 4 τώρα ή ίσως και 5. Είναι από 3 για κάθε ομάδα. Από 3, εντάξει, έχει πάρει τους 9 από τους 40 πόντους από τρίποντα η ΑΕΚ. Εντάξει, είναι στην έδρα της που παίζει η Μάρια, είναι αναμενόμενο να έχει φέρει ψηλά ποσοστά ευστοχίας, αλλά έχει βάλει και πόντους μέσα στη ρακέτα, έχει πάρει και επιθετικά rebound, που εγώ νομίζω εκεί είναι το πρόβλημα τα ΑΠΟΕΛ, κυρίως τα αμυντικά rebound. Για την ΑΕΚ μέχρι στιγμής τα πράγματα πηγαίνουν ρολόι, γι' αυτό άλλωστε και το time out το ζήτησε ο Τόνις Κωνσταντινίδης. Πάμε να ακούσουμε από τον Γρηγόρη τον Γρηγορά τι είπε στους παίχτες του. Λοιπόν, καταρχάς καταλαβαίνεις ότι όταν τον άκουγες εσύ από τα 20 μέτρα, ναι, σκέψου πώς τον ακούγαμε εμείς. Λοιπόν, ήταν time out περισσότερο για να βάλει τις φωνές στους παίχτες του. Τους έλεγε ότι σε κάθε επίθεση που κάνει η ΑΕΚ σκοράρει, αυτό είναι αδικαιολόγητο. Ενώ ζήτησε να παίρνει περισσότερες μπάλες ο Ανδρέας ο Γλινιαδάκης, ο οποίος μέχρι στιγμής έχει κάνει τη διαφορά. Ο Μακφάτεν κάνει βήματα, κάνουν πάρα πολλά αβίαστα λάθη οι παίκτες του ΑΠΟΕΛ. Και το ΑΠΟΕΛ σίγουρα δεν έχει την πολυτέλεια να δώσει στην ΑΕΚ την δυνατότητα να ξεφύγει. Η ΑΕΚ που αυτή τη στιγμή έχει πολύ καλό ρυθμό, έχει πολύ καλά ποσοστά. Κοιτάξτε εδώ και τα λάθη, 3 έναντι 9. Ναι. Είναι τα τριπλάσια για την ΑΕΚ, εξαιρετική κίνηση. Ένας Γκαρσία Παπαγιά εδώ, ο οποίος όπως συνηθίζει θα ρίξει και στην κερκίδα αυτό που φοράει στο κεφάλι, την κορδέλα του. Πάντα το έκανε αυτό ο Γκαρσία σε όλες τις ομάδες που αγωνίστηκε. Έχει πετύχει 8 πόντους ο Γκαρσία. Πάρα πολύ καλός. Μακφάτεν με ταμπλό, προσωπική προσπάθεια. Κοίταξε, ο Γκαρσία Μάρε στην εικονική διάρκεια και φέτος και πέρσι δεν ήταν εντυπωσιακός. Έχει ανέβει όμως στους τελικούς και πέρσι και φέτος. Είναι η εμπειρία Μάριε, καταρχήν είναι το πάθος. Δεν ξέρω, είναι επειδή παίζει αντίον το ΑΠΟΕΛ, δεν είμαι σίγουρος, αλλά σημασία έχει ότι έχει πάθος ο άνθρωπος και μπράβο του. Και μέχρι τώρα πάει πολύ καλά. Νομίζω για την ώρα είναι το κρυφό χαρτί του Νικόλα Παπαδόπουλου. Έδωσε εδώ και την assist στον Ραντούνοβιτς που έφτασε τους 6 πόντους. Η ΑΕΚ είναι στο συν 12. Ντίξ για τον Μακφάτεν, θα σταθεί έξω από τα 6,75. Τρίποντο για το ΑΠΟΕΛ, 45-36. Το ΑΠΟΕΛ μειώνει στους 9. Ο Μακφάτεν με 5 συνεχόμενους πόντους φτάνει τους 8. Ήταν το δεύτερο του τρίποντο. Φίσερ, πάρα πολύ ωραία προσπάθεια, μένει πάρα πολύ ώρα στον αέρα. Ο Φίσερ για τον όγκο του κάνει κάποια εκπληκτικά πράγματα ανάσχε. Εντάξει, είναι και τέτοια δύναμη του που στις διεισδύσεις είναι δύσκολο να τον κόψει κάποιος. Μαρή, ή θα του κάνεις φάουλ ή θα πάει στο καλάθι. Θα πρέπει να σου πω ότι αναμέσων όρων μπαίνεις περισσότερες προσπάθειες από πλευράς ΑΕΚ και νομίζω είναι λογικό. Είναι δυνατός, έχει διείσδυση, έχει και το σούτ απ' έξω. Εδώ πάντως ο Νικόλας Παπαδόπουλος αναγκάζεται να πάρει αυτό στο πρώτο time out, γιατί η ομάδα του έχει δεχτεί 2 συνεχόμενα τρίποντα από τους παίχτες του ΑΠΟΕΛ. Πρώτα από τον Μακφάτεν, μετά λίγο πριν το time out από τον Ραντοσάλεβιτς. Εμείς βλέπουμε κάποιες από τις καλύτερες φάσεις του παιχνιδιού. Ένας εκ των πρωταγωνιστών μέχρι στιγμής ο Γκαρσία, ο Τζόνο Γκαρσία είναι μέχρι στιγμής από τους κορυφαίους του παιχνιδιού με 8 πόντους. Πάμε να ακούσουμε λίγο τον Νικόλα Παπαδόπουλο. Προλάβαμε να ακούσουμε το ψυχολογικό κομμάτι του